Καλησπέρα casual gamers και καλώς ήρθατε στο The Casual Gamers Nest. Ποντιγάκι στο μικρόφωνο και στην κάμερα. Κάναμε τη διαφορά σήμερα. Και τι θα κάνουμε σήμερα? Σήμερα απαντάω στις ερωτήσεις τις οποίες κάνατε εσείς στις αρχές μέχρι και σήμερα, 15 του Αυγούστου. Ό,τι έχετε ρωτήσει θα απαντηθεί σήμερα σε αυτό το ερωτηματολόγιο. Ας το πούμε, είναι Q&A στην ουσία. Δεν ξέρω γιατί όλοι το λένε Q&A στο ίντερνετ. Πρέπει να είναι καινούργια μόδα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι ρωτήσατε. Κάτι πολύ απλό. Πώς προέκυψε το nick Ποντικάκι, ο ΕΟ? Στα τέλη του 90 μου ζητήθηκε από την εταιρεία που δούλευα να φτιάξω, ας το πούμε, ένα εταιρικό προφίλ, ένα εταιρικό email, και δεν μπορούσα να σκεφτώ ως username. Είχα τρελό πρόβλημα. Καθόμουν μπροστά στην οθόνη επί και εγώ δεν ξέρω πόσα λεπτά, δεν θέλω να πω ώρες για να μην ακουστώ υπερβολική, και δεν μπορούσα να σκεφτώ username. Το πρώτο πράγμα που μου ήρθε στο μυαλό και αυτό έγραψα ήταν το Ποντικάκι. Από τότε, ας πούμε, καθιερώθηκε και η χρήση του ήταν σχεδόν παντού και πάντα Ποντικάκι. Είσαι αγόρι ή κορίτσι? Γιατί λες ότι είσαι κορίτσι αλλά ακούγεσαι σαν αγόρι? Ποντικάκι, πρώτον, πόσο χρονών είσαι? Δεύτερον, τι YouTubers βλέπεις? Τρίτον, θέλεις κάποτε να έμπαινες Zeroland? Πολλοί το προσπερνάνε και δεν κοιτάνε καν το κανάλι, το description δηλαδή του καναλιού, όπου γράφει την ηλικία μου. Είμαι 33. Και λύνει και την απορία σε πολλούς που ρωτάνε αν είμαι κορίτσι, αγόρι, αν είμαι κορίτσι ή γυναίκα, αν είμαι ουδέτερο ή αρσενικό ή θηλυκό ή οτιδήποτε. Λοιπόν, τι YouTubers βλέπω? Πάει καιρός που έχω δει YouTubers, γιατί δεν έχω χρόνο. Αν σκεφτείτε μόνο ότι τα βιντεάκια τα οποία βλέπετε εσείς μου παίρνουν όλη την ημέρα να γίνουν render, process, upload και όλα τα σχετικά. Οπότε έχω παρατήσει αυτή τη δραστηριότητα, δεν βλέπω πλέον ενεργά YouTubers. Παλιότερα είχα λίγο χρόνο, χάζευα λίγο σε Motos και Markiplier, όλα τα συναφή. Και όσον αφορά το Zeroland, δυστυχώς δεν παίζω Minecraft, οπότε η συμμετοχή μου στο Zeroland θα ήταν μάλλον δραματική. Please, βάλε με στο βίντεο! Είσαι στο βίντεο. Ποια είναι η αγαπημένη σου μουσική, αγαπημένους τραγουδιστές, τραγουδίστριες και τραγούδι? Υπάρχουν 2-3 άτομα που το ρωτήσαν αυτό. Οπότε θα απαντήσω για όλους. Λοιπόν, μουσική. Είναι δύσκολη ερώτηση αν σκεφτείτε ότι κάθε φορά, ανάλογα με τις διαθέσεις και το τι κάνω και πώς περνάω το χρόνο μου, ακούω διαφορετικά πράγματα. Τελευταία θα έλεγα ότι ακούω πάρα πολύ dubstep, ενώ ξέρω ότι δεν πρέπει. Αλλά κατά κύριο λόγο το τελευταίο τρίμηνο με πεντάμηνο ακούω funk punk, Rakes, Rapture, τέτοιο είδος. Τι άλλο? Αγαπημένοι τραγουδιστές, τραγουδίστριες. Βασικά θα σας πω τα πάντα εκτός από ελληνική μουσική. Κάποτε άκουγα και έντεχνο, αλλά πλέον δεν το προτιμώ, με ρίχνει πάρα πολύ. Οτιδήποτε είναι ξεσηκωτικό, μπορεί να μου δώσει ενέργεια για να συνεχίσω την ημέρα μου. Οτιδήποτε μου φτιάχνει τη διάθεση και οτιδήποτε με κάνει να δουλέψω με περισσότερο κέφι και μεράκι. Όπα, αυτό είναι μεγάλο. Λοιπόν, τι ώρες παίζεις αυτά που ποστάρεις? Πόσες ώρες παίζεις την ημέρα? Τι δουλειά κάνεις? Τις εικόνες που ποστάρεις στο Twitter τις φτιάχνεις εσύ? Τσίπης Mode On. Αν ναι, μπορείς να μου φτιάξεις τα μούτρα του Φρατζόλα που έχω στην εικόνα του προφίλ μου σε anime style για να αντικαταστήσω τη φώτα του καναλιού μου? Τσίπης Mode Off. Μπορείς να μου δώσεις 1.000.000 ευρώ? Ευχαριστώ. PS, σου δίνει κανένα revenue ή τσάμπα πατάω σε κάτι διαφήμιση στα βίντεο σου? Μισό, γιατί για όλα αυτά πρέπει να κρατήσω λίστα. Λοιπόν, τι ώρες παίζεις αυτά που ποστάρεις? Κατά κύριο λόγο 5 με 7 το απόγευμα. Αλλά υπάρχουν και φάσεις που μπορεί να είμαι κομμάτια μεν, αλλά να μην μπορώ να κοιμηθώ το βράδυ, οπότε να κάτσω στις 5 το πρωί και να γυρίσω επεισόδιο, γιατί απλά μου τη βίδωσε. Πόσες ώρες παίζω? Όχι πολλές. Συνήθως όταν είναι να γράψω θα κάτσω καθαρά μια ώρα κάτω και ό,τι βγάλω μέσα σε αυτή την ώρα. Τις υπόλοιπες ώρες δυστυχώς ποιες υπόλοιπες. Θα πω 1 με 2 επιπλέον ώρες όταν υπάρχει κάποια νέα κυκλοφορία και θέλω να τη δοκιμάσω, είτε για να την ανεβάσω για σας,
είτε για να παίξω off camera εγώ, αλλά γενικά δεν ασχολούμαι όσες ώρες θα ήθελα να ασχολούμαι με το gaming πλέον. Τι δουλειά κάνεις? Έχω τελειώσει γραφίστας, αλλά ασχολούμαι με ένα σωρό άλλα πράγματα. Ασχολούμαι με σκίτσο, έχω δουλέψει για παιδικά βιβλία, έχω φτιάξει σχέδια για παιδικά βιβλία, έχω δουλέψει DJ, έχω δουλέψει μπουφετζού, όλοι περνάμε αυτή τη φάση. Αλλά κατά κύριο λόγο σκιτσάρω και έχω αφοσιωθεί σχεδόν 100% αυτή τη στιγμή στο κανάλι στο YouTube. Τις εικόνες που ποστάρει στο Twitter, όχι, περισσότερες δεν είναι δικές μου. Οι δικές μου θα το καταλάβετε αν είναι δικές μου, γιατί τις υπογράφω από κάτω ως ποντικάκι μαζί με χρονολογία. Οπότε όχι, όταν μπορώ κάνω credit στις εικόνες οι οποίες ανήκουν προφανώς σε κάποιο καλλιτέχνη, και το κάνω όταν μπορώ. Και τι άλλο, μπορείς να μου δώσεις 1.000.000 ευρώ? Μισό λεπτό να τσεκάρω το πορτοφόλι μου. Όσον αφορά το revenue, είναι μια πικραμένη ιστορία. Δεν βγάζεις λεφτά από το ελληνικό YouTube. Όπως δεν βγάζεις λεφτά και από το αγγλικό YouTube, αν δεν είσαι στα επίπεδα που είναι άνθρωποι τύπου PewDiePie. Και μιλάω για πικραμένη ιστορία διότι οι διαφημίσεις στην Ελλάδα είναι φθηνές και δεν παίρνετε πολλά λεφτά από τις διαφημίσεις. Το θέμα είναι ότι δεν το κάνετε για να βγάλετε λεφτά. Υπάρχει ένα μικρό κέρδος, αλλά είναι τόσο ασήμαντο, τόσο μικρό που δεν κάνει τη διαφορά, πιστέψτε με. Ποντικάκι, θα κάνεις ποτέ βίντεο Minecraft? Αν ναι, πότε? Πώς σε λένε? Πόσο χρονών είσαι και τι τάξη πας? Βιντεάκια Minecraft έχω κάνει στο παρελθόν, στο αγγλικό κανάλι, τα οποία δεν πήγαινε ιδιαίτερα καλά, γιατί κάθε φορά που έβγαινα στον κόσμο ανατιναζόταν επάνω μου ένα creeper. Και είπα να μην το ξαναγγίξω αυτό το παιχνίδι ποτέ στη ζωή μου. Ξέρω ότι υπάρχουν άπειρα πράγματα να κάνετε στο Minecraft, η αλήθεια είναι αυτή, αλλά δεν είναι από τα παιχνίδια τα οποία με τραβάνε γενικότερα. Και για να απαντήσω στην ερώτηση που ήδη απάντησα, είμαι 33 χρονών και όσον αφορά τι τάξη πάω, δεν ξέρω, νομίζω ότι αυτό θα τα πεις στην κρίση σου. Σκέφτεσαι να βάλεις facecam? Άλλη μια ερώτηση που με ρωτήσατε πολύ. Κοιτάξτε, δεν είμαι γενικά φαν της facecam για πολλούς και διάφορους λόγους. Καταρχήν γιατί η facecam μου δεν είναι ιδιαίτερα καλή, ένα το κρατούμενο. Το κακό επίσης είναι ότι από τότε που χρησιμοποιώ facecam για κάποια βιντεάκια, το rendering και processing των βίντεο έχει ανέβει κατά ένα 30%, το οποίο είναι πολύ. Φανταστείτε ότι για ένα βίντεο χρειάζομαι γύρω στις 9 ώρες να κάνω render στο PC. Οπότε ναι, δεν το προτιμάω γενικότερα, αλλά όταν μπορώ και όταν υπάρχει χρόνος και όταν το PC μου δεν είναι απασχολημένο με κάτι άλλο, φυσικά και θα κάνω facecam. Είναι υπόσχεση. Ίζω από τα βασικά. Άμα δεν σε πειράζει πόσο χρονών είσαι, που πήγες διακοπές, αν πήγες στο event του Unball Gold, όπως το διάλογο τους λένε, και τελευταία τσίνεσαι να κάνεις live με viewers πιο συχνά? Θα απαντήσω αυτό που κατάλαβα για τις διακοπές. Διακοπές δεν πήγα. Είμαι κολλημένη στην Αθήνα, δυστυχώς. Όσον αφορά τους Unboxholics, τα έχω δει τα παιδιά από κοντά. Παλιότερα μεν, όταν είχαν έρθει σε ένα από τα conventions εδώ πέρα στο κέντρο. Πάρα πολύ εντάξει παιδιά γενικότερα. Live με viewers. Δυστυχώς το internet connection μου αυτή τη στιγμή δεν μου επιτρέπει να κάνω live streams, ενώ το θέλω πάρα πολύ. Έχω μιλήσει με τον πάροχό μου, μου έχουν πει ότι η γραμμή μου είναι κλειδωμένη, ό,τι και αν σημαίνει αυτό. Είναι πάντως ένα από τα καυτά θέματα όσον αφορά το κανάλι μου. Θέλω να κάνω live streams και θέλω σύντομα να αποκτήσω VDSL, γιατί ακόμα είμαι με την ADSL και μπλιάχα, ας πούμε, δεν παλεύεται καθόλου. Το upload speed μου είναι τραγικό στα 0.28. Στην καλύτερη των περιπτώσεων, όταν δεν είναι 0.17, ξέρω εγώ, 0.15. Οπότε αυτό είναι υποσυζήτηση. Από τις ατάκες που έχεις πει μέχρι στιγμής, ποια είναι η αγαπημένη σου? Έχω το συνήθειο να μην βλέπω τα βίντεο μου αφού περάσω το quality check, οπότε θα να πω την αλήθεια, δεν έχω προσέξει τι λέω και πώς το λέω. Και επειδή συνήθως όταν παίζω οι ατάκες είναι αυθόρμητες, οπότε δεν σκέφτομαι τι θα πω και μετά από λίγο δεν θυμάμαι τι είπα, θα σας απογοητεύσω. Το πιο κουλό που
πλέον είναι και συνηθισμένο το τσουπουρδέλια και το μπιρμπιτσόλια, το οποίο δεν ξέρω πώς μου ήρθε, απλά νομίζω, όχι, το πρώτο το έλεγε παλιότερα μια φίλη μου και το χρησιμοποιούσε όταν αναφερόταν σε ζωάκια, οπότε νομίζω ότι μου είχε κολλήσει από πολλά χρόνια τώρα. Ποια είναι η καθημερινή ρουτίνα σου? Όταν θέλω να ζήσω σαν άνθρωπος, θα ξυπνήσω το πρωί, θα φτιάξω ένα καφέ, θα φάω κάτι για πρωινό, θα δουλέψω λίγο και ίσως μετά να φτιάξω κάποιο βίντεο. Αν όχι, θα σηκωθώ το πρωί, θα φτιάξω καφέ και θα φτιάχνω βίντεο όλη μέρα. Ποδικάκι, δεν σε βλέπω πολύ καιρό, περίπου 3 μήνες, και έχω να σου πω ότι είσαι από τους πιο ξεχωριστούς YouTubers που έχω δει. Συνέχισε και θα πας πολύ ψηλά. Η ερώτησή μου είναι, τι δουλειά κάνεις, πού μένεις και αν έχεις κάποιο σχέδιο για το κανάλι? Είμαι γραφίστας, μένω στην Αθήνα και όσον αφορά τα σχέδια για το YouTube, θέλω όσο γίνεται να εξελίσω το κανάλι. Δυστυχώς πάμε πολύ αργά αυτόν τον καιρό γιατί δεν υπάρχουν πολλοί viewers και θα ήθελα να δουλέψω παραπάνω ώρες, να βγάλω καλύτερα πράγματα, αλλά δυστυχώς δεν υπάρχει πολύς κόσμος για να τα δει, οπότε το πάμε μαλακά και όπου μας βγάλει. Ποιο είναι το αγαπημένο σου game για PC και ποιος ο αγαπημένος σου champ στο LoL? Και αγαπημένος χαρακτήρας Overwatch. Αγαπημένο παιχνίδι με διαφορά, αγαπημένα παιχνίδια με διαφορά ήταν το Dragon Age Inquisition και όλα τα Mass Effects. Η ιστορία ήταν εκπληκτική, τα γραφικά για την εποχή τους ήταν φανταστικά, όλη η διαδρομή, όλο το ταξίδι ήταν καταπληκτικό κατά τη γνώμη μου, το διασκέδασα πάρα πολύ, μου άρεσε πάρα πολύ. Αγαπημένος χαρακτήρας LOL, θα πω το προφανές, Τάρικ, μετά τις αλλαγές ο Τάρικ. Overwatch θα πω 2, Mercy και Roadhog. Καλά, τέτοια ώρα ξύπνια. Μη μου λες τι να κάνω, δεν είσαι πραγματική μου μαμά. Τι σε ενέπνευσε να κάνεις κανάλι στο YouTube? Μεγάλη ιστορία. Δεν είναι ότι με ενέπνευσε τώρα. Το όλο σκηνικό, η όλη ιδέα ήρθε από τις αρχές του 90, νομίζω ήταν ή 91 ή 92, που απέκτησα ένα ασπρόμαυρο Game Boy και είχα και το Super Game Boy, αν θυμάμαι καλά έτσι λεγόταν, το οποίο συνδεόταν με το Super NES και μπορούσες να βάλεις δισκέτες του Game Boy στο Super Game Boy και να το συνδέσεις με την τηλεόραση, οπότε με το βίντεο και με καζέτες ήχου έκανα ακριβώς αυτό που κάνω και τώρα. Η μόνη διαφορά ήταν ότι ήταν λίγο πρωτόγονη η όλη φάση, οπότε για να συγχρονίσω τις καζέτες ήχου με το VHS έπρεπε να τα βάζω να παίζουν μαζί. Και ήταν λίγο περίεργο, αλλά για μένα τότε ήταν πρωτοποριακό και ήθελα να το κάνω πάρα πολλά χρόνια. Δυστυχώς δεν είχα τα props, ας το πούμε. Δεν είχα υπολογιστή πήρα πολλά χρόνια αργότερα, νομίζω αρχές με μέσα του 2000, και δεν ήταν και ο πιο δυνατός υπολογιστής, οπότε το όνειρό μου άργησε να πάρει σάρκα και οστά. Στο μεταξύ είχαν βγει ένα σωρό παιχνίδια που ήθελα να πιάσω και δυστυχώς δεν είχα τη δυνατότητα. Αλλά ουσιαστικά από εκεί ξεκίνησε η όλη ιδέα του YouTubing, πριν καν το YouTube γίνει cool. Σκέφτεσαι καθόλου να κάνεις vlog κανάλι? Η αλήθεια είναι ότι το είχα σκεφτεί ένα φεγγάρι, αλλά μετά συνειδητοποίησα ότι δεν έχω κάτι να σας λέω σε εβδομαδιαία βάση, ας το πούμε, στην καλύτερη των περιπτώσεων. Δεν γίνεται κάτι το φοβερό στη ζωή μου, είτε για το YouTube είτε για το αν αγόρασα καινούριο εξοπλισμό, δηλαδή ναι, δεν υπάρχει κάτι το οποίο θα ήθελα να μοιραστώ ή κάτι το οποίο θα θέλατε να ακούσετε να μοιράζομαι. Όταν υπάρχει κάτι που θέλω να ανακοινώσω, συνήθως το κάνω μέσω Facebook, Twitter ή το ποστάρω κατευθείαν στο YouTube και το βλέπετε. Γιατί δεν δείχνεις το πρόσωπό σου? Τι εννοείς? Έχεις καλόπιση. Έχω καλόπιση. Ποιο μικρόφωνο έχεις και τα specs του PC σου? Αυτή είναι μια ερώτηση που ίσως χρειάζεται σκονάκι. Λοιπόν, είναι ένας οχταπύρινος AMD στα 3,5, 16 GB RAM. Ναι, όντως αυτό το έκανα σκονάκι. Έχω την κάρτα την R9 την 390 της AMD, πάρα πολύ καλή. Τι άλλο? Αυτά. Το μικρόφωνο μου
είναι αυτό. Και είναι σπασμένο. Θα έκανες βίντεο με ένα viewer? Έχω κάνει ήδη, αλλά τα έκανα πιο παλιά που είχα περισσότερο χρόνο και πλέον πνίγομαι, παιδιά. Δηλαδή θέλω πάρα πολύ να κάνω. Όταν μπαίνω και κάνω live stream με το φίλο μου, ο οποίος εκείνος χωστάρει και έχει βέβαια την δυνατότητα λόγω VDSL να κάνει streams, βεβαίως είστε ευπρόσδεκτοι να έρθετε να παίξουμε όλοι μαζί, οτιδήποτε γουστάρετε. Οι πόρτες είναι ανοιχτές. Ποιο ήταν το πρώτο παιχνίδι που έπαιξες και σε ποια κονσόλα? Ποια είναι τα αγαπημένα σου games, ένα για κάθε κατηγορία, και αν είσαι αυτή την περίοδο καλά? Γενικώς μιλάω. Και συνέχισε να παίζεις γαμάτα παιχνίδια. Το πρώτο μου σοβαρό game σε κονσόλα νομίζω ήταν Tetris ή Super Mario σε Game Boy. Το παλιό το Game Boy με την πράσινη την οθονίτσα. Και ναι, είμαι καλά. Σε ευχαριστώ που ρώτησες. Ποιες θα ήταν οι συμβουλές σου στους νέους YouTubers? Κάντε ό,τι κάνετε επειδή το αγαπάτε και όχι επειδή έχετε την ψευδαίσθηση ότι θα σας αποφέρει χρήματα. Το YouTube δεν είναι φτιαγμένο για να σας αποφέρει χρήματα εκτός κι αν είσαστε κολόφαρδοι. Κάντε το επειδή το αγαπάτε και το γουστάρετε, επειδή σας κάνει να νιώθετε όμορφα, επειδή το να μοιράζεστε τις εμπειρίες σας και ό,τι έχετε περάσει στο μαγικό κόσμο το games είναι κάτι το οποίο γουστάρετε να μοιραστείτε με τον υπόλοιπο κόσμο. Κάντε το μόνο γι' αυτό. Μην τρέφετε αυταπάτες. Το YouTube είναι ένας αφιλόξενος κόσμος και είναι πάρα πολύ εύκολο να γίνετε μια σταγόνα στον ωκεανό, όπως λέω εγώ. Αν θέλετε να το εξελίξετε, να το κάνετε κάτι παραπάνω, κάντε το επειδή σας εκφράζει και επειδή είναι κάτι το οποίο το νιώθετε βαθιά μέσα σας και προφανώς γιατί έχετε το χρόνο να το κάνετε. Δεν έχω κάτι άλλο να πω πάνω σε αυτό. Ποια ήταν τα αγαπημένα σου games μέχρι τώρα και ποιες εντυπώσεις σου από τα καινούρια trailers για upcoming παιχνίδια κάθε είδους? Στο πρώτο σκέλος απαντήσαμε. Να πω για το δεύτερο ότι αφού είδα την E3, πάρα πολύ λίγα παιχνίδια μου τραβήξαν την προσοχή και ένα από αυτά σίγουρα δεν ήταν το No Man's Sky. Να πω την αλήθεια, ανυπομονώ να δω το Mass Effect 4 και οτιδήποτε μας ετοιμάζει η καινούρια εταιρεία του Kojima, που προφανώς θα είναι κάτι επικό και αυτό θέλω να δω. Νομίζω ότι έχω απαντήσει σε όλες τις ερωτήσεις, τουλάχιστον όσες ήταν διπλές απαντήθηκαν μέσω τρίτων. Ελπίζω να είστε ικανοποιημένοι από τις απαντήσεις. Αν έχετε οποιαδήποτε απορία, συνεχίζουμε στα σχόλια. Απαντάω σε ό,τι σχόλιο θέλετε. Μπορείτε να γράψετε από κάτω ό,τι γουστάρετε, να ρωτήσετε ό,τι γουστάρετε και αν ξέχασα να σας πω κάτι, να απαντήσω σε κάτι, μπορούμε να συνεχίσουμε την κουβέντα στα σχόλια. Σας ευχαριστώ όλους, παρακολουθήστε, να είστε όλοι καλά και να παίζετε γαμάτα παιχνίδια. Φιλάκια σε όλους. Bye bye!